Επτά επιθύβας, Εσχύλος. Η Επτά επιθύβας είναι το τρίτο μέρος μιας τετραλογίας που πρώτο δράμα της ήταν ο Λάιος, το δεύτερο ο Ιδίπποδας και τέταρτο το σατυρικό Σφίξ. Με την τετραλογία αυτή ο Εσχύλος συναγωνίστηκε τον Αριστείωνα και τον Πολυφράδμονα και ανακηρύχθηκε νικητής πιθανότατα το 467 π.Χ. Η Αντιγόνη, αδελφή του Πολυνίκη και Ετεοκλή και κόρη του Ιδίπποδα, περιμένει έξω από το παλάτι τον παιδαγωγό της, στον οποίο έχει αναθέσει να μπει κρυφά στο στρατόπεδο των Αργητών και να συναντήσει τον Πολυνίκη, ώστε να εντοπίσει για μια συμφιλιωτική συνάντηση με τον αδελφό του Ετεοκλή. Ο παιδαγωγός επιστρέφει με κακές ειδήσεις, μια και ο Πολυνίκης εμφανίζεται ανένδοτος, ωστόσο θα συναντήσει τον αδελφό του κρυφά μέσα στη Θήβα. Η Αντιγόνη με τον παιδαγωγό της παρακολουθεί από ψηλά τις ασκήσεις των Αργητών και συνειδητοποιεί από τις προετοιμασίες τους ότι ο πόλεμος είναι αναπόφευκτος και η κατάρα του Πέλοπα θα πιάσει τόπο. Ποιος είναι αυτός εκεί με το σπαθί στο χέρι που κραυγάζει με μίσος? Είναι ο Υπομέδοντας από τις Μικίνες, ο πλαρχηγός Γενναίος. Αυτός ο φοβερός με την παράξενη πανοπλία είναι ο Τιδέας από την Αιτωλία. Αυτός που περνά μπροστά από το τάφο του Ζήθου και τον ακολουθεί στρατός είναι ο Παρθενοπαίος, ο γιος της Αταλάντης. Μα πες μου, πού είναι ο αδελφός μου ο Πολυνίκης? Εκεί κάτω κοντά στους 7 τάφους των κοριτσιών της Νιώβης. Δίπλα του είναι ο Άδραστος, ο βασιλιάς του Άργους. Μα τώρα πες μου, ποιος είναι αυτός με την σεβάσμια παρουσία? Είναι ο Αμφιάραος, μάντης σοφός αλλά και γενναίος πολεμιστής. Δεν συμφωνούσε με τον Άδραστο να γίνει αυτός ο πόλεμος, γιατί γνωρίζει ότι οι Αργίτες θα νικηθούν και αυτός ο ίδιος θα σκοτωθεί. Η Αντιγόνη κατεβαίνει από τα τείχη και πηγαίνοντας στο παλάτι συναντά τις γυναίκες της Θήβας μπροστά στο βωμό του Δία, να ζητούν τη βοήθειά του. Κάποια από αυτές βλέπει τον Πολυνίκη πάνωπλο μέσα στο κάστρο της Θήβας και το φωνάζει. Ο Πολυνίκης πλησιάζει και αγκαλιάζει την αδελφή του, λέγοντάς της ότι αυτό το κάνει μόνο για χάρη της. Ακόμα της μιλά για τον πόνο του μακριά από την πατρίδα και τις μεγάλες δυσκολίες που πέρασε μέχρι να γίνει γαμπρός του αδράστου. Η Αντιγόνη τον παρακαλάει να μονιάσει με τον αδελφό του, ώστε να μην αλληλοσκοτωθούν σύμφωνα με τον χρησμό, να μην καταστραφεί η πόλη που τον γέννησε και μαυροφορέσουν οι γυναίκες της. Μανά, ήρθε και ο Ετεοκλής. Ήρθα αδελφή μου και είμαι πρόθυμος να σε γεμίσω με χαρά, αλλά πρέπει να είναι πρώτα λογικός ο Πολυνίκης, γιατί μου ζητά παράλογα πράγματα. Ο Πολυνίκης του απαντά ότι αυτός αθέτησε πρώτα το λόγο και τον όρκο του και αρνήθηκε να το επιστρέψει τον θρόνο. «Δεν θα είμαι ο άνδρας δυνατός και μυαλωμένος εάν σου παρέδιδα την βασιλεία», απαντά ο Ετεοκλής. Μάταια η Αντιγόνη προσπαθεί να του συμβιβάσει. Οργισμένα τα δύο αδέρφια δίνουν ραντεβού θανάτου στην 7η πύλη. «Αλίμονο αδέρφια μου, θα λιλοσκοτωθείτε και αντί για το θρόνο της Θήβας θα κερδίσετε μια θέση στον Άδη». Όμως κανείς δεν άκουσε την αγωνία της αδελφής του και γυρίζοντας τις πλάτες απομακρύνθηκαν. Η μάχη άναψε γρήγορα και τα κορμιά έπεφταν σαν αιματοβαμμένα στάχια στη γη. Το μίσος φούντωσε τη μάχη και τα κοντάρια σαν κεραυνοί έπεφταν στα στήθη των στρατιωτών, όπου ξαφνικά ο Ετεοκλής φώναξε από τον πύργο. «Γενναίοι Δαναοί, όσοι ήρθατε να πάρετε τούτη την πόλη, και εσείς Καδμοί, όσοι με ηρωισμό υπερασπίζεστε τη γη των πατέρων σας, σταματήστε τη μάχη και θα αναμετρηθώ εγώ με τον αδελφό μου. Ο νικητής θα κρατήσει τον θρόνο και ο νικημένος θα υπακούσει». Έτσι κι έγινε. Η Σάλπικα αντίχησε και έδωσε το σύνθημα του φωνικού αγώνα. Ώρα πολλοί αγωνίστηκαν χωρίς αποτέλεσμα, ώσπου ο Ετεοκλής χτυπά με τέχνη τον Πολυνίκη που πέφτει θανάσιμα λαβωμένος. Και εκεί που σκύβει να του πάρει λάφυρο την ασπίδα, ο Πολυνίκης βρίσκει τη δύναμη και τον καρφώνει στην καρδιά. «Αχ αδέλφια μου», φωνάζει σπαρακτικά η Αντιγόνη, «τον πλούτο και τη δόξα ζηλέψατε, τις συμβουλές δεν ακούσατε και αφανίσατε τη γενιά σας με τα ίδια σας τα χέρια». «Μανά, έρχεται ο κρέοντας.
και αναφέρει τη χαρμόσυνη είδηση ότι η πόλη σώθηκε. Οι Αργίτες αποχώρησαν και αυτοί αποδεκατισμένοι. Από σήμερα αυτός είναι ο νόμιμος βασιλιάς του θρόνου, σαν θείος του Ετεοκλή. Πήρα εντολή από τον Ετεοκλή, συνέχισε ο Κρέοντας, να νοιαστώ για τις δύο αδελφές του, να φροντίσω το λαμπρό γάμο της Αντιγόνης με το γιο μου τον Έμονα, και στερνή του επιθυμία είναι να αφήσουμε άταφο το σώμα του Πολυνίκη για να φαγωθεί από τα σκυλιά και τα όρνεα, ώστε να μην βρει ποτέ ανάπαυση η ψυχή του. Αυτή είναι η διαταγή μου. Τη διαταγή σου εγώ δεν την ακούω και θα βρω τρόπο να θάψω τον αδερφό μου ώστε να κάνω το χρέος μου. Την τιμωρία του την πρόσφεραν οι θεοί και η δική σου περισσεύει. Τότε να γνωρίζεις πως θα θαυτείς και εσύ μαζί του, απάντησε ψυχρά ο Κρέον. Οι 7 επιθύβες ήταν κατά την αντίληψη των αρχαίων το πιο ηρωικό δράμα, γιατί είναι άρεος μεστών, δηλαδή εμπνευσμένο από το θεό του πολέμου, και ο ποιητής προσπαθεί να προκαλέσει τη συμπάθεια των θεατών για τον Ετεοκλέα, που εμφανίζεται θαραλέος, ευσεβής και υπερασπιστής της πατρίδας του. Με το θάνατο των δύο αδερφών υποδηλώνεται η μαρμένη και η ακατάσκετη δύναμη των ερηνιών.